Κάποιοι κύκλοι στο Κιλκής έχουν αρχίσει να ενοχλούνται. Ενοχλούνται από το ότι μιλάμε καθαρά. Ενοχλούνται από το ότι δεν χρωστάμε σε κανέναν. Ενοχλούνται γιατί για πρώτη φορά μετά από χρόνια κάποιος σηκώνει το ανάστημα και λέει την αλήθεια. Ήρθε η ώρα αυτός ο τόπος να ξεβρωμίσει. Και επειδή δεν μπορούν να μας αντιμετωπίσουν, καταφεύγουν στα γνωστά σκοτεινά μέσα. Δολιοφθορές, ζημιές, καταγγελίες και χτυπήματα κάτω από τη μέση. Αυτό δείχνει μόνο ένα πράγμα. Φοβούνται. Φοβούνται γιατί ξέρουν ότι η φωνή μας δυναμώνει. Φοβούνται γιατί ξέρουν ότι ο κόσμος ξυπνά. Φοβούνται γιατί ξέρουν πως δεν παίζουμε με συμφέροντα, αλλά παλεύουμε για τον τόπο μας. Και ας το ακούσουν καλά. Δεν πρόκειται να σταματήσουμε. Τίποτα και κανένας δεν θα μας λυγίσει. Θα αγωνιστούμε μέχρι τέλους, με μοναδική προτεραιότητα την πατρίδα και το Κιλκής. Πουτζουκίδης Κωνσταντίνος.